Στη σημερινή παρουσίαση θα δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε το ποτό σαλγκάμ. Το ποτό σαλγκάμ είναι ένα παραδοσιακό προβιωτικό όξινο ποτό κόκκινου χρώματος, το οποίο έχει προέλευση την Τουρκία και συγκεκριμένα την περιοχή των Αδάνων και το οποίο παραδοσιακά παρασκευάζεται μόνο μέσω των αυθόρμητων ζυμώσεων. Τα πλέον βασικά συστατικά για να φτιάξουμε σαλγκάμ είναι τα μαύρα καρότα, είναι το γοκίλι, δηλαδή το ραπανάκι ή το κοκκινογούλι, είναι το πληγούρι, είναι το αλάτι και φυσικά είναι το νερό. Επιπλέον συστατικά τα οποία χρησιμοποιούνται πολύ συχνά είναι τα παντζάρια και τα ρεβίθια. Συστατικά τα οποία χρησιμοποιούνται ως συνοδευτικά είναι η μαγιά του ψωμιού, τα πορτοκαλί καρότα, το λεμόνι, το ξύδι, το σκόρδο και οι πιπεριές. Το ποτό σαλγκάμ παρασκευάζεται με δύο τρόπους. Ο πλέον παραδοσιακός τρόπος θέλει να λαβαίνουν χώρα δύο είδη ζυμώσεων. Στην πρώτη ζύμωση αναμειγνύονται αλεσμένο πληγούρι, αλάτι, προζύμι και αρκετό νερό. Στη συνέχεια το μείγμα αφήνεται να ζυμωθεί μέσω των αυθόρμητων ζυμώσεων σε θερμοκρασία δωματίου για 3-5 ημέρες. Σε αυτό το διάστημα γίνεται εκχύλιση και διαλιτοποίηση των ουσιών στην υγρή φάση. Με την ολοκλήρωση της ζύμωσης ακολουθεί καταρχήν στράγγιση και στη συνέχεια γίνεται έκπληση των στερεών συστατικών του μείγματος με νερό 3-5 φορές. Το εκχύλισμα μεταφέρεται σε ένα δοχείο, όπου επίσης μεταφέρονται τεμαχισμένα μαύρα καρότα, τεμαχισμένα ραπανάκια, αλάτι και φυσικά νερό. Αυτός ο παραδοσιακός τρόπος έχει εγκαταλειφθεί. Σήμερα γίνεται σύμπτυξη αυτών των δύο σταδίων και έτσι η ζύμωση των συστατικών για την παρασκευή του σαλγκάμ λαβαίνει χώρα σε ένα μόνο στάδιο. Η παρασκευή του σαλγκάμ γίνεται μέσω των αυθόρμητων ζυμώσεων, στις οποίες μπορούν να εμπλακούν πληθώρα ακατέργαστων συστατικών. Και έτσι δίνεται η δυνατότητα στους παρασκευαστές να φτιάξουν ένα ποτό σαλγκάμ με διαφορετικές, ιδιαίτερες και ξεχωριστές γεύσεις. Ελάτε να δούμε με ποιο τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε ποτό σαλγκάμ στην κουζίνα μας. Θα φτιάξουμε 5 λίτρα ποτό σαλγκάμ. Τουλάχιστον το δοχείο είναι χωρητικότητας 5 λίτρων. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα πλαστικό δοχείο με μεγάλη διατομή εισόδου. Για 5 λίτρα σαλγκάμ θα χρησιμοποιήσουμε 9 μαύρα καρότα και ένα πορτοκαλί καρότο. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι διαλέγουμε μεσαίου μεγέθους, ομοιόμορφα, καλοσχηματισμένα και φυσικά σε καλή κατάσταση καρότα. Δεν επιλέγουμε ούτε πολύ χοντρά ούτε πολύ λεπτά. Τώρα αυτό που κάνουμε είναι καταρχήν να πλύνουμε σχολαστικά τα καρότα και στη συνέχεια αφαιρούμε τις άκρες από τα καρότα, καθώς παίρνουμε το καρότο στα χέρια μας, το παρατηρούμε, το ψιλαφίζουμε και με τη βοήθεια ενός μαχαιριού αφαιρούμε όλα τα σημεία των προσβολών, τις κακώσεις, τις αμυχές και οτιδήποτε μας δημιουργεί την εντύπωση ότι μπορεί να συγκεντρώνει μικροοργανισμούς. Θα πρέπει να δώσουμε έμφαση σε αυτό το σημείο, διότι η παρουσία ανεπιθύμητων μικροοργανισμών θα υποβαθμίσει την ποιότητα του τελικού προϊόντος. Έχουμε λοιπόν εδώ τα καρότα μας πλυμμένα και καθαρισμένα. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μεγάλο γογγίλι. Εδώ το μέγεθος καλύπτει όλη την παλάμη. Καθαρίζουμε το ραπανάκι. Εδώ με τη βοήθεια του μαχαιριού θα αφαιρέσουμε την εξωτερική επιδερμίδα. Εδώ λοιπόν έχω τα καρότα, εδώ έχω και το ραπανάκι. Τι άλλο θα χρησιμοποιήσω? Θα χρησιμοποιήσω πληγούρι. Θα χρησιμοποιήσω μία χούφτα από ρεβίθια και θα χρησιμοποιήσω και λίγο αλάτι. Έχουμε λοιπόν εδώ όλα τα συστατικά. Ξεκινάω να τεμαχίζω τα καρότα. Θα κόψω τα καρότα στα 4. Οι τομές θα γίνουν κατά μήκος του μεγάλου άξονα. Εάν κατά τον τεμαχισμό παρατηρήσω κάποιο ανεπιθύμητο σημάδι ή προσβολή στο εσωτερικό του καρότου, αυτό θα πρέπει να το αφαιρέσω. Έχουμε λοιπόν εδώ τα καρότα μας τεμαχισμένα. Στη συνέχεια κόβω το ραπανάκι στα 2 και το τεμαχίζω
με τέτοιο τρόπο ώστε να σχηματιστούν φέτες πάχους περίπου 8 χιλιοστών. Εδώ τώρα έχω συγκεντρωμένα όλα τα συστατικά. Μεταφέρω τα τεμαχισμένα καρότα στο εσωτερικό του δοχείου. Στη συνέχεια μεταφέρω τα τεμάχια, τις φέτες δηλαδή, από το ραπανάκι μέσα στο δοχείο. Τώρα θα μπορούσαμε να μεταφέρουμε και το πληγούρι και τα ρεβίθια και το αλάτι απευθείας στο δοχείο. Όμως αυτό που θα κάνουμε είναι να μεταφέρουμε αυτά τα συστατικά πρώτα σε ένα ύφασμα αραιής ύφανσης. Έτσι λοιπόν μεταφέρουμε τα ρεβίθια, μεταφέρουμε το πληγούρι και μεταφέρουμε και το αλάτι σε αυτό το ύφασμα αραιής ύφανσης. Και αφού κάνουμε έναν κόμπο σε αυτό το ύφασμα και το κομποδέσουμε, στη συνέχεια το τοποθετούμε μέσα στο δοχείο. Εδώ λοιπόν έχουμε το δοχείο με τα υλικά μας και τώρα μπορούμε να προσθέσουμε 2 με 3 αποξηραμένες πιπεριές. Αυτό που μένει τώρα είναι απλά να προσθέσουμε το νερό. Χρησιμοποιούμε καλής ποιότητας νερό και σίγουρα όχι χλωριωμένο. Πληρώνουμε μέχρι σχεδόν τα χείλη του δοχείου και σφραγίζουμε το δοχείο. Στη συνέχεια τοποθετούμε το δοχείο σε σκοτεινό χώρο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Εδώ τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα γυάλινο δοχείο χωρητικότητας 8 λίτρων ευρείας διατομής. Σε αυτόν τον δεύτερο τρόπο θα χρησιμοποιήσουμε και παντζάρια. Έχουμε λοιπόν 8 μαύρα καρότα, 4 πορτοκαλί καρότα, 3 παντζάρια και ένα ραπανάκι μεσαίου μεγέθους. Ξεκινάμε καταρχάς να απομακρύνουμε τις άκρες από τα καρότα. Τώρα σε αυτόν τον δεύτερο τρόπο δεν θα πλύνουμε απλώς, αλλά θα αφαιρέσουμε τον εξωτερικό φλοιό από τα καρότα. Έτσι, με τη βοήθεια ενός αποφλοιωτή πατάτας, αφαιρούμε την εξωτερική επιδερμίδα από τα καρότα μας. Και εδώ παρατηρούμε την κατάσταση του καρότου και αφαιρούμε όλα τα τμήματα τα οποία μπορεί να αποτελέσουν εστίες προσβολών από μικροοργανισμούς. Βέβαια, εάν θέλετε, μπορείτε να φορέσετε γάντια, διότι οι χρωστικές των μαύρων καρότων θα μεταφερθούν και στα χέρια σας. Στη συνέχεια θα αφαιρέσουμε την εξωτερική επιδερμίδα από τα παντζάρια και από το ραπανάκι. Έχουμε λοιπόν εδώ τα καρότα, τα παντζάρια και το ραπανάκι να είναι πλήρως καθαρισμένα. Τεμαχίζουμε τα καρότα στα 4 και ακολούθως τεμαχίζουμε σε φέτες το ραπανάκι και τα παντζάρια. Έχουμε λοιπόν εδώ τα τεμαχισμένα καρότα, τα τεμαχισμένα παντζάρια και το τεμαχισμένο ραπανάκι. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε πληγούρι, θα χρησιμοποιήσουμε ρεβίθια και θα χρησιμοποιήσουμε και αλάτι. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε ένα ύφασμα αραιής ύφανσης. Μεταφέρουμε τα ρεβίθια, μεταφέρουμε το πληγούρι, μεταφέρουμε και το αλάτι πρώτα σε ένα ύφασμα αραιής ύφανσης. Στη συνέχεια κομποδένουμε αυτό το ύφασμα. Έχουμε λοιπόν εδώ τα τεμαχισμένα καρότα, τα τεμαχισμένα παντζάρια, το τεμαχισμένο ραπανάκι και το ύφασμα στο οποίο περιέχεται το πληγούρι, τα ρεβίθια και το αλάτι. Μεταφέρουμε λοιπόν τα τεμαχισμένα καρότα στο εσωτερικό του δοχείου. Στη συνέχεια τοποθετώ το ύφασμα αραιής ύφανσης, το οποίο το έχω κομποδέσει, μέσα στο δοχείο. Στη συνέχεια μεταφέρω τις φέτες από το ραπανάκι και από τα παντζάρια μέσα στο δοχείο. Εδώ τώρα έχω 2 φρέσκες πιπεριές και λίγο σκόρδο. Αφαιρούμε το άκρο
και κάνουμε μία τομή στην κάθε πιπεριά και επίσης τεμαχίζουμε το σκόρδο και στη συνέχεια μεταφέρουμε τις πιπεριές και το σκόρδο μέσα στο δοχείο. Εδώ τώρα έχουμε όλα τα συστατικά μας. Αυτό που μένει τώρα είναι απλά να προσθέσουμε το νερό. Πληρώνουμε μέχρι σχεδόν τα χείλη του δοχείου και σφραγίζουμε το δοχείο. Τοποθετούμε το δοχείο σε σκοτεινό χώρο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Εδώ τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα πλαστικό δοχείο των 5 λίτρων για να φτιάξουμε σαλγκάμ. Το δοχείο αυτό έχει ένα στενό άνοιγμα και μπορεί να σφραγίζει αποτελεσματικά. Σε αυτόν τον τρίτο τρόπο θα χρησιμοποιήσουμε μόνον μαύρα καρότα. Αρχικά ξεκινήσαμε με 10 μαύρα καρότα, αλλά λόγω του ότι είμαστε στο τέλος εποχής, μερικά ήταν ανεπιθύμητα λεπτά και άλλα ήταν αρκετά ταλαιπωρημένα και έτσι αναγκαστήκαμε να αφαιρέσουμε κάποιες ποσότητες. Αναπληρώνουμε αυτή την έλλειψη καθώς θα χρησιμοποιήσουμε 4 παντζάρια και 3 ραπανάκια μεσαίου μεγέθους. Σε αυτόν τον τρίτο τρόπο απλώς θα πλύνουμε καλά τα καρότα, δηλαδή θα διατηρήσουμε το φλοιό και θα τα τεμαχίσουμε στα 4 όπως κάναμε προηγουμένως και επίσης θα τεμαχίσουμε σε φέτες τα παντζάρια και τα ραπανάκια. Έχουμε λοιπόν εδώ τα τεμαχισμένα καρότα, τα τεμαχισμένα παντζάρια και τα τεμαχισμένα ραπανάκια. Μεταφέρουμε τα τεμαχισμένα καρότα στο εσωτερικό του δοχείου και στη συνέχεια μεταφέρουμε τα τεμαχισμένα παντζάρια και τα τεμαχισμένα ραπανάκια μέσα στο δοχείο. Εάν θέλουμε να δημιουργήσουμε διαθέσιμο χώρο, μπορούμε να ανακοινήσουμε το δοχείο. Στη συνέχεια μεταφέρουμε μέσα στο δοχείο μία φρέσκια πιπεριά. Τώρα, εδώ σε αυτόν τον τρίτο τρόπο θα μεταφέρουμε απευθείας το πληγούρι, τα ρεβίθια και το αλάτι μέσα στο δοχείο. Έχουμε λοιπόν εδώ στο πλαστικό δοχείο όλα τα συστατικά. Αυτό που μένει τώρα είναι απλά να προσθέσουμε το νερό. Πάντα να θυμόμαστε ότι χρησιμοποιούμε καλής ποιότητας νερό και σίγουρα όχι χλωριωμένο. Τώρα, λίγο πριν πληρωθεί το δοχείο, εμείς κόβουμε ένα λεμόνι, το στίβουμε και μεταφέρουμε αυτόν το χυμό του λεμονιού στο εσωτερικό του δοχείου. Στη συνέχεια πληρώνουμε μέχρι σχεδόν τα χείλη του δοχείου και στη συνέχεια σφραγίζουμε το δοχείο. Και σε αυτόν τον τρίτο τρόπο θα τοποθετήσουμε το δοχείο σε σκοτεινό χώρο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Εδώ τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα γυάλινο δοχείο των 5 λίτρων ευρείας διατομής για να φτιάξουμε σαλγκάμ. Θα χρησιμοποιήσουμε 8 μαύρα καρότα, 2 παντζάρια και ένα ραπανάκι μεγάλου μεγέθους. Είμαστε στο τέλος εποχής και δυστυχώς δεν μπόρεσα παρά να βρω μαύρα καρότα διαφόρων μεγεθών, τα οποία είναι μάλλον αρκετά ταλαιπωρημένα, οπότε θα πρέπει και να προσαρμοστώ σε αυτές τις συνθήκες. Είπαμε προηγουμένως ότι είτε μπορούμε να πλύνουμε σχολαστικά τα καρότα, είτε μπορούμε να αφαιρέσουμε με τη βοήθεια ενός αποφλοιωτή την επιδερμίδα τους. Ανάμεσα σε αυτές τις δύο πρακτικές, είτε εμείς μπορούμε να καθαρίσουμε καλύτερα τα καρότα εάν χρησιμοποιήσουμε ένα σφουγγάρι, είτε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μία βούρτσα καθαρισμού, είτε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έναν τρίφτη σαν αυτόν εδώ. Αφού λοιπόν πρώτα αφαιρέσουμε τα άκρα από τα καρότα και αφού λοιπόν αφαιρέσουμε τα μέρη των προσβολών, τα εξογκώματα και τα χτυπημένα σημεία, τα οποία μπορεί να αποτελέσουν εστίες προσβολών των μικροοργανισμών, στη συνέχεια με τον τρίφτη ξεκινάμε να ξύνουμε την επιφάνεια των καρότων. Το ξύσιμο μπορεί να είναι απαλό και σίγουρα τμήματα της
της εξωτερικής επιφάνειας μπορούν να παραμείνουν. Δεν είναι σκοπός μας δηλαδή να αποφλιώσουμε πλήρως το καρότο, αλλά να αφαιρέσουμε κάποιο μικροβιακό φορτίο από την επιφάνειά τους. Εμείς εδώ από όλα αυτά τα καρότα αφαιρέσαμε αυτή την ποσότητα του φλοιού. Έχουμε λοιπόν εδώ τα καρότα μας καθαρισμένα. Στη συνέχεια αφαιρούμε την επιδερμίδα, δηλαδή αποφλοιώνουμε τα πατζάρια και το ραπανάκι. Έχουμε εδώ τα πατζάρια και το ραπανάκι καθαρισμένα. Κάθε καρότο τεμαχίζεται σε 4 μέρη και μετά θα τεμαχίσουμε τα πατζάρια και το ραπανάκι σε φέτες. Στη συνέχεια μεταφέρουμε απευθείας τα καρότα, τα πατζάρια και το ραπανάκι μέσα στο δοχείο. Εδώ σε αυτόν τον 4ο τρόπο θα χρησιμοποιήσουμε μαύρο πληγούρι, θα χρησιμοποιήσουμε ρεβίθια και θα χρησιμοποιήσουμε αλάτι Ιμαλαίων. Μεταφέρουμε τα ρεβίθια, μεταφέρουμε το πληγούρι, μεταφέρουμε και το αλάτι πρώτα σε ένα ύφασμα αραιής ύφανσης και αφού κάνουμε έναν κόμπο σε αυτό το ύφασμα το τοποθετούμε μέσα στο δοχείο. Θα προσθέσουμε επίσης μία φρέσκια πιπεριά. Τώρα τι άλλο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε? Θα χρησιμοποιήσουμε και μία πολύ μικρή ποσότητα από ζύμη ψωμιού. Προσθέτουμε λοιπόν μία πολύ μικρή ποσότητα μαγιάς στο δοχείο. Έχουμε λοιπόν όλα τα συστατικά. Αυτό που μένει τώρα είναι απλά να προσθέσουμε το νερό. Πάντα να θυμόμαστε ότι χρησιμοποιούμε καλής ποιότητας νερό και σίγουρα όχι χλωριωμένο. Πληρώνουμε σχεδόν μέχρι τα χείλη του δοχείου και στη συνέχεια σφραγίζουμε το δοχείο. Ομοίως τοποθετούμε το δοχείο σε σκοτεινό χώρο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Εδώ τώρα θα χρησιμοποιήσουμε ένα γυάλινο δοχείο των 6 λίτρων για να φτιάξουμε σαλγκάμ. Θα χρησιμοποιήσουμε 9 μαύρα καρότα, 2 πατζάρια και ένα ραπανάκι μεγάλου μεγέθους. Είμαστε στο τέλος εποχής και δυστυχώς τα καρότα είναι αρκετά ταλαιπωρημένα. Αυτό εδώ που θα κάνω στον 5ο τρόπο παρασκευής είναι: πλένω καλά τα καρότα, αφαιρώ και τα διάφορα σαπίσματα, τα σημεία των προσβολών και τα διάφορα εξογκώματα. Και επίσης καθαρίζω και αφαιρώ δηλαδή την επιδερμίδα με τον αποφλοιωτή. Τα καρότα είναι σε κακή κατάσταση και έτσι αναγκάστηκα να αφαιρέσω διάφορα τμήματα. Βλέπετε εδώ ότι η αρχική ποσότητα έχει ελαττωθεί. Τώρα έχω εδώ τα 2 πατζάρια και το ραπανάκι. Τα καθαρίζουμε, δηλαδή αφαιρούμε την επιδερμίδα από τα πατζάρια και αφαιρούμε και την επιδερμίδα από το ραπανάκι. Εδώ τώρα έχω τα μαύρα καρότα και τα 2 πατζάρια και το ραπανάκι. Ξεκινάω να τεμαχίζω στα 4 τα μαύρα καρότα. Οι τομές θα γίνουν κατά μήκος του μεγάλου άξονα. Επίσης τεμαχίζουμε σε φέτες το ραπανάκι και τεμαχίζουμε σε φέτες και τα 2 πατζάρια. Όλα αυτά τα συστατικά μας είναι τώρα τεμαχισμένα και είμαστε έτοιμοι να τα μεταφέρουμε μέσα στο δοχείο της ζύμωσης. Συμφώνως τοποθετούμε τα τεμαχισμένα μαύρα καρότα, τα τεμαχισμένα πατζάρια και το τεμαχισμένο ραπανάκι στο εσωτερικό του δοχείου. Σε αυτόν τον 5ο τρόπο παρασκευής θα χρησιμοποιήσω ρεβίθια, θα χρησιμοποιήσω λεπτό κοκοπληγούρι, θα χρησιμοποιήσω αλάτι Ιμαλαίων. Σε αυτό το ύφασμα αραιής ύφανσης μεταφέρουμε τα ρεβίθια, μεταφέρουμε το πληγούρι, μεταφέρουμε και το αλάτι. Τώρα, αφού κάνουμε ένα κόμπο, αφού δηλαδή κομποδέσουμε αυτό το ύφασμα αραιής ύφανσης, το τοποθετούμε μέσα στο δοχείο. Τώρα, αυτό που μένει είναι απλά να προσθέσουμε το νερό. Λίγο πριν πληρώσω με νερό μέχρι τα χείλη, αυτό που θα κάνω είναι να προσθέσω λίγο ξύδι. Εδώ στη διάθεσή μου έχω μια πολύ μικρή ποσότητα από ένα πολύ καλό ξύδι. Αυτό το ξύδι ήταν κρασί, το οποίο ξύνησε. Πρόκειται για ένα πεντακάθαρο προϊόν χωρίς καθόλου πρόσθετα χημικά. Προσθέτω λοιπόν αυτό το ξύδι στο δοχείο της ζύμωσης.
Έχουμε τελειώσει? Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και κάτι άλλο. Πέρα από τις καλλιέργειες εκκίνησης DVS για γαλακτοκομικά, υπάρχουν και καλλιέργειες DVS για λαχανικά, για πίκλες και άλλα τέτοια συναφή προϊόντα. Αυτές οι καλλιέργειες εκκίνησης έχουν ως εκκινητές διάφορα οξυγαλακτικά βακτήρια. Προσωπικά έχω δοκιμάσει αρκετές καλλιέργειες εκκίνησης, αλλά και συνδυασμούς τέτοιων καλλιεργειών εκκίνησης, οι οποίες είναι κατάλληλες για τη ζύμωση των λαχανικών. Δεν υπάρχει καλλιέργεια εκκίνησης η οποία να είναι προσανατολισμένη στην παρασκευή του σαλγκάμ, αλλά έχω εδώ μια καλλιέργεια εκκίνησης η οποία είναι κατάλληλη για τη ζύμωση των λαχανικών και η οποία δουλεύει πολύ καλά στην περίπτωση του σαλγκάμ. Δηλαδή, αυτή η καλλιέργεια έχει την ικανότητα να ζυμώνει τα συστατικά του σαλγκάμ, δημιουργώντας ένα σχετικά σταθερό προϊόν. Δεν θα αποκαλύψω ποια είναι η καλλιέργεια, γιατί αυτό ξεπερνά τις γνώσεις και τις πληροφορίες τις οποίες μοιράζομαι δημοσίως. Η όλη αναφορά γίνεται για να δούμε έναν ακόμα τρόπο παρασκευής του σαλγκάμ. Έτσι λοιπόν μεταφέρουμε μία μικρή ποσότητα από την καλλιέργεια εκκίνησης μέσα στο δοχείο και στη συνέχεια πληρώνουμε με νερό μέχρι τα χείλη του δοχείου. Και εδώ σφραγίζουμε το δοχείο όσο αυτό είναι δυνατόν και θα τοποθετήσουμε το δοχείο σε σκοτεινό χώρο σε θερμοκρασία περιβάλλοντος. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να φτιάξουμε σαλγκάμ, υπό την έννοια ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πάρα πολλά συστατικά. Για παράδειγμα, φτιάχνουμε σαλγκάμ χρησιμοποιώντας τα βασικά συστατικά και στο τέλος απλά προσθέτουμε λίγη πιπερόριζα. Το τελικό προϊόν θα κρατήσει το βασικό χαρακτήρα του σαλγκάμ, αλλά θα αποκτήσει και μια spicy αίσθηση. Η ζύμωση του σαλγκάμ λαμβάνει χώρα σε θερμοκρασίες που κυμαίνονται από 10 έως και 35 βαθμούς Κελσίου. Παρόλο που η χρονική διάρκεια της ζύμωσης είναι δύσκολο να προβλεφθεί όταν πρόκειται για αυθόρμητες ζυμώσεις, εντούτοις στην περίπτωση του σαλγκάμ υπολογίστε ότι το χρονικό διάστημα της ζύμωσης κυμαίνεται από 8 μέχρι 12 ημέρες χοντρικά, όταν η θερμοκρασία της ζύμωσης είναι μεταξύ 20 και 25 βαθμών Κελσίου. Η διάρκεια της ζύμωσης, πέρα από τη θερμοκρασία, θα εξαρτηθεί και από τα υλικά που χρησιμοποιήσαμε, από την πρακτική που εφαρμόσαμε, καθώς και από τις προτιμήσεις μας. Αν εμείς επιθυμούμε ένα ποτό σαλγκάμ με μια περισσότερο όξινη γεύση ή αν εμείς επιθυμούμε ένα ποτό σαλγκάμ με ένα περισσότερο έντονο flavor, τότε η διάρκεια της ζύμωσης μπορεί να διαρκέσει και περισσότερο από 2 εβδομάδες. Κατά τη διάρκεια της ζύμωσης, ο πληθυσμός των μικροοργανισμών αυξάνει. Δείτε εδώ, αυτό το δοχείο σφραγίζει αποτελεσματικά, σε αντίθεση με τα υπόλοιπα, τα οποία φαίνεται ότι είναι αεροδιαπερατά. Κατά τη διάρκεια της ζύμωσης, μέσω των αυθόρμητων ζυμώσεων, παρήχθησαν αέρια και κυρίως διοξίδιο του άνθρακα, με αποτέλεσμα την αύξηση της πίεσης, η οποία οδήγησε στη διόγκωση του δοχείου. Στην περίπτωση αυτή ξεβιδώνουμε αργά το καπάκι, παρεμποδίζοντας τη βίαιη έξοδο του ποτού. Από την άλλη μεριά, εάν το δοχείο είναι αρκετά αεροδιαπερατό ή γενικότερα όταν επιτρέπουμε την είσοδο αέρα και όταν η ζύμωση λαβαίνει χώρα σε υψηλή θερμοκρασία, τότε ίσως δείτε να σχηματίζεται ένα λευκό φιλμ στην επιφάνεια. Ο σχηματισμός αυτού του πολύ λεπτού άσπρου στρώματος οφείλεται στην παρουσία ζυμομυκήτων και γενικά δεν πρέπει να σας ανησυχεί. Παρ' όλα αυτά μπορεί να επηρεάσει δυσμενώς το άρωμα και τη γεύση του ποτού σαλγκάμ, γι' αυτό θα πρέπει να το απομακρύνετε. Εάν θέλουμε εξ αρχής να αποφύγουμε τέτοια φαινόμενα, τότε φροντίζουμε ώστε η ζύμωση να γίνεται σε αεροστεγές δοχείο, με τα συστατικά να βρίσκονται εξ ολοκλήρου βυθισμένα μέσα στο νερό και η αλατοπεριεκτικότητα να είναι υψηλή και η θερμοκρασία της ζύμωσης να είναι χαμηλή.
Η διεργασία έχει ολοκληρωθεί, το ποτό σαλγκάμ είναι έτοιμο. Δείτε εδώ ότι το ποτό σαλγκάμ μετά από μια ζύμωση η οποία διήρκεσε 2 εβδομάδες έχει μια σχετικά ισχυρή όξινη αντίδραση. Αυτήν τη χαμηλή τιμή pH το σαλγκάμ την αποκτά μέσα σε μόλις λίγες ημέρες. Με ένα στραγγιστήρι ή με ένα ύφασμα φιλτράρουμε το ποτό σαλγκάμ και έχουμε ένα θεσπέσιο προβιωτικό ποτό. Δείτε εδώ τα μαύρα καρότα πως έχουν αλλάξει. Φυσικά και αυτά τα μαύρα καρότα είναι δόδυμα και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στη σαλάτα μας. Το ποτό σαλγκάμ έχει ένα υπέροχο χρώμα και μια εξαιρετική γεύση. Εάν εσείς έχετε μια οικειότητα με τη μαγειρική και έστω μία μικρή γνώση όσον αφορά τα καρικεύματα και τα μπαχαρικά, τότε μπορείτε να φτιάξετε ένα πραγματικά ιδιαίτερο ποτό σαλγκάμ για τους πολύτιμους φίλους σας και για τους εκλεκτούς πελάτες σας. Προσωπικά έχω κάνει πολλούς συνδυασμούς και μπορώ να σας πω εγγυημένα ότι δεν υπάρχει όριο στο πόσο ιδιαίτερο ποτό σαλγκάμ μπορεί κανείς να φτιάξει. Και το ποτό σαλγκάμ γίνεται πραγματικά ανάρπαστο την περίοδο του καλοκαιριού. Φαντάζομαι ότι λίγος πολύ γνωρίζετε για την ωφέλιμη δράση του φυσικού χυμού από παντζάρι ή από καρότο. Οι χυμοί αυτοί περιέχουν βιταμίνες, μέταλλα, αντιοξειδωτικές ουσίες, ανθοκιανίνες, φενόλες και πολλά άλλα συστατικά, τα οποία, όπως πολλές επιστημονικές έρευνες ομολογούν, έχουν ευεργετική επίδραση στην υγεία μας. Εδώ όμως πρόκειται για κάτι πολύ περισσότερο σημαντικό, καθώς το σαλγκάμ είναι επίσης ένα ζυμωμένο προϊόν. Σε προηγούμενη παρουσίαση έχουμε μιλήσει εκτεταμένα για το ρόλο των ζυμωμένων τροφίμων στην εντερική μικροχλωρίδα και κατ' επέκταση στην υγεία μας. Όταν καταναλώνουμε ψητά κρεατικά, πίτσες, τηγανιτές πατάτες και άλλα τέτοια συναφή προϊόντα, ή όταν απλά επικρατεί έντονη ζέστη, τότε ταυτόχρονα δημιουργείται και μία έντονη τάση να καταναλώσουμε όξινα ανθρακούχα ποτά. Η αγορά έχει κατακλειστεί από τέτοια προϊόντα τα οποία περιέχουν ζάχαρη, χρωστικές, συντηρητικά, αλκοόλ αλλά και άλλες καταστρεπτικές για την υγεία μας ουσίες. Σε προηγούμενες παρουσιάσεις έχουμε αναφέρει ότι μέσω της διαφήμισης παραπλάνησης οι κατά τα άλλα ευαίσθητοι και φιλάνθρωποι προσπαθούν να κάνουν το μαύρο άσπρο και να πείσουν τους καταναλωτές ότι η κατανάλωση αυτών των ποτών συνδέεται με την καλή διάθεση και με την ευεξία, αποκρύπτοντας ότι οι τοξικές και οι βλαβερές ουσίες που περιέχουν αυτά τα ποτά μπορούν να προκαλέσουν σοβαρά ζητήματα υγείας, ακόμα και εξάρτηση στους καταναλωτές τα επόμενα χρόνια. Ο πλούτος κάποιων λίγων εδράζεται στην καταστροφή της υγείας των πολλών άλλων. Όσοι λοιπόν από εμάς διαθέτουμε κριτική σκέψη, πετάμε στα σκουπίδια όλα αυτά τα ποτά τα οποία έχουν καταστρεπτική επίδραση στην υγεία μας και επιλέγουμε το σαλγκάμ. Το σαλγκάμ έχει το χρώμα, έχει το άρωμα, έχει την γεύση και έχει και την υψηλή οξύτητα και είναι και προβιωτικό. Άρα φτιάχνουμε το σπιτικό μας ψητό κρέας, φτιάχνουμε τη σπιτική μας πίτσα, φτιάχνουμε τη σπιτική μας χορτόπιτα και συνοδεύουμε όλες αυτές τις τροφές με σαλγκάμ. Έχω επισκεφτεί πολλές αγορές όπου το σαλγκάμ διατίθεται ως ένα παστεριωμένο προϊόν, το οποίο επίσης περιέχει και συντηρητικά. Πολλοί παρασκευαστές μετά τη ζύμωση παστεριώνουν τα τρόφιμα και τα ποτά και επίσης προσθέτουν ζάχαρη, προσθέτουν χρωστικές, προσθέτουν συντηρητικές ουσίες, διότι με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνουν να αυξήσουν το χρόνο ζωής των προϊόντων τους.
Δεν καταλαβαίνω λοιπόν για ποιο λόγο εμείς θα πρέπει να καταναλώνουμε αυτά τα προϊόντα. Για ποιο λόγο εμείς θα πρέπει να καταναλώνουμε ένα προϊόν το οποίο για να διατεθεί στις υπεράκτιες αγορές έχει παστεριωθεί και έχει φορτωθεί με ένα σωρό συντηρητικά και άρα είναι ποιοτικά υποβαθμισμένο. Με αυτόν τον τρόπο όχι μόνο χάνονται τα ευεργετήματα τα οποία έχει ένα ζυμωμένο προϊόν, αλλά επίσης αυτό το ίδιο το προϊόν μπορεί να θεωρηθεί επιβλαβές για την υγεία μας. Θα προτιμήσουμε λοιπόν να προμηθευτούμε αυτό το προϊόν από σοβαρούς οικοτέχνες ή ακόμα καλύτερα θα το παρασκευάσουμε μόνοι μας. Εάν βάλουμε ποιότητα στη διατροφή μας, αυτό θα επιδράσει θετικά στην προσωπικότητά μας. Εάν επιλέξουμε να καταναλώνουμε τα σκουπίδια του εμπορίου τα οποία μας σερβίρουν οι διαφημίσεις, τότε φίλες και φίλοι, αν φτιάχνετε ζυμωμένα τρόφιμα ή ποτά, γαλακτοκομικά προϊόντα, λουκάνικα, τουρσιά, κρασί, εάν έχετε ένα μικρό ζυθοποιείο, αν φτιάχνετε σπιτική μπύρα ή μιλίτη, εάν κάνετε κάτι με αγάπη και μεράκι και είστε προσανατολισμένοι στην υψηλή ποιότητα, εάν πραγματικά κάνετε κάτι το οποίο ενδιαφέρει τον κόσμο, τότε στείλτε μας ένα μήνυμα να κανονίσουμε μία συνάντηση και να προβάλλουμε τη δουλειά σας στο ευρύ κοινό. Γεια χαρά!